πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Έχεις πιάσει το παιδί. Λοιπόν, παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Είμαστε τώρα μέσα στο κέντρο της Γαλλίας, έχουμε τραβήξει πάρα πολλές φωτογραφίες. Εδώ είμαστε με τα λάιμια μας έξω. Έχω δει πολλά ωραία πράγματα, φανταστικά. Δεν είναι ότι είναι κάτι το ίδιο και κάτι καινούριο. Έχουμε ένα καινούριο μικροφωνάκι. Να πέσω. Ναι, πήγαμε στη Γαλλία, κάτι συνηθισμένα πράγματα για το κάπα. Έχω δει ένα μαγαζάκι με άνιμε που είναι υπέροχο γενικά. Και ότι ρε μπρο είναι ότι είναι κάτι διαφορετικό. Φτάσαμε 600 ακόλουθους ξαφνικά, 610 σε μια φάση, δεν το περίμενα, είμαι so fucking up, πάρα πολύ hype. Και είμαι ευγνώμων για σας, για αυτό που κάνετε, που δεν πολύ να βάζω συχνά βιντεάκια. Τώρα μου πεις πάλι, ναι, μιλάω πάλι και πάλι, αλλά δεν μπορείς να καταλάβεις αυτό που νιώθω εγώ. Είναι ότι νιώθω τόσο χαρούμενος που ρε μπρο είναι κάτι καινούργιο για μένα. Φτάσαμε 600 μέσα σε 1,5 χρόνο με 2. Από τότε που το ήθελα είχα στόχο. Το έφτασα μπαμ. Και μέσα σε άλλες 3 μέρες okay, very fucked up. Ωραία. Βλέπω και κάτι που βγαίνει σαν την Ακρόπολη. Εδώ έτσι να κάνει φωτογραφίες. Είναι τώρα θα περάσουμε τη γέφυρα η οποία έχει καρδούλες, γεμάτες αλυσίδες και τα λοιπά. Ωραίες λάσπες της Γαλλίας, μας θυμίζουν λίγο Ελλάδα. Γελά, κλαίει.